Καλησπέρα σας παιδιά, καλό απόγευμα να έχουμε. Τι κάνουμε, πώς είμαστε κορίτσια παιδάκια μου? Όλοι καλά? Να εδώ τώρα, είχα κατεβεί παιδιά την Παρασκευή Λάρισα κάτω. Ανέβασα ένα βιντεο, σας έδειξα τη μισή Λάρισα. Δεν ξέρω τι είδατε μέσα στο TikTok. Τη γύρισα τώρα την Τρίτη, μεσημέρι 3 η ώρα. Που Λάρισα σας είπε είμαι, αλλά μένω στο χωριό, σε Νίκιο. Τι άλλα νέα εσείς? Το πείτε μου. Πήγα και είδα τα παιδιά μου. Για 4 μέρες γύρισα στο χωριό εδώ. Πέρασε πολύ ώρα 4 μέρες. Στη Λάρισα κορίτσια πολύ ζέστα είχαμε. 37, 38, 39 βαθμοί. Καμίν κούρησα η Λάρισα, καμίν. Και εδώ το ίδιο. Πώς έβγαινε έξω ένας Θεός ξέρει. Άλλα τα νέα σας. Να εδώ με σπίτι. Μαζέψα το μεσημέρι, έκανα μελιτζάνες στις κόκκινες. Και μισθό με ρύζι και με κεμά. Το κάνω στο φούρνο, εντάξει, δεν έχω φάει ακόμα. Το κάνω εδώ πέρα, ακούω ράδιο. Παιδιά δεν ξέρω, δεν ξέρω στις άλλες τα αλήθεια μου. Τα έχω φτιάξει. Δεν ξέρω. Μετά έκανα ωραίο χρώμα. Έχω κάνει αυτό το μπαλί του κούριψα, στη Βούλα εδώ και 1 μήνα. 15 ευρώ με πήρε. Και λούσου και κούρημα. Με έκανε φουλάριστο με μύτες. Θα το ξαναείπα πάνω αυτό στο βίντεο, στο προηγούμενο. Όχι πολύ ζεστά και μέσα και έξω. Άσε να πάνε. Άλλα τα νέα σας. Πήγα και πουθένα καμιά θάλασσα λόγω Αύγουστο. Εγώ λέω να πάω τέλος του μηνός και όλο εδώ είμαι. Θα πάω καρδίτσα. Δεν ξέρω παιδιά να δω. Έχουν το κουνούπια εδώ μέσα, έχουν τις κνήπες. Άσα να πάνε είναι. Πολύ ζέστα. Θα φτιάξω και λίγο το μαλάκι μας εδώ. Μην λέτε ότι τη χάλη το μαλλί μου. Εγώ είμαι περιποιημένη για σας το κάνω κούριτσα. Μην λέτε να βγάλω χάλια στις κάμερες, βγάλω χάλια στις φωτογραφίες. Δεν θέλω εγώ αυτά. Το κάνω ξεκουράζουμε. Και να βγει το παιδί απλώς τα ρούχα, να τελειώσει και με αυτά. Δεν ξέρω κοίτσα το είδα το βίντεο που ανέβασα στο TikTok. Σας έδειξε τη μισή Λάρισα. Κάτι φωτογραφίες άμα σας άρεσε που έβγαλα. Να μου πείτε εσείς το ok, αν ναι ή όχι. Αυτό λέμε. Α, τα νέα σιγουρίτσα, πώς περνάτε? Με τα ίδια πες. Με τα ίδια. Υπόφιλη ζέστη. Βγήκα λίγο, σκόθηκα 4 ώρα το απόγευμα, τώρα έχω 2-3 ώρες. Πήγα λίγο με το φαρμακείο, πήγα λίγο με το μπακάλι, ξαναγύρισα πάλι. Αν θα πάω κάποια θέα κάνα Βόλο, κάποια καρδίτσα, θα τραβήξω κάνα βίντεο και θα το δείτε. Δεν ξέρω, σας αρέσουν τα αλήθεια κούριτσα. Δεν σας επιθυμίζω ότι κάνω μικρά βιντεάκια.
Και έχω θέμα με το κινητό μου. Μετά θα με βγάλει αποδείξει χώρους. Θα διαγράφω πάλι φωτογραφίες και βίντεο τέτοια. Άμα είναι, θα ανεβάζω μία φωτογραφία και ένα βίντεο. Εγώ θα τα ανεβάζω και θα διαγράφω. Μόνο έξω στο σπίτι, το μαλλιό δεν γίνεται. Τότε το έβγαλα πρόσφατο το βίντεο. Μου πείτε τη γνώμη σας. Μπορεί να κατεβώ πάλι τέλος με τον Λάρισα. Δεν ξέρω, να δω τα παιδιά μου. Άμα είναι κούτσα σας αφήνω, τα λέμε αύριο. Το έκανα μικρά βιντεάκια, να δω πώς πάει το κινητό μου. Καλό απόγευμα σας εύχομαι. Αυτοί το που δουλεύουν πολύ μέσα στη βράδυ προσέχουν όταν οδηγούν, γιατί πολλά γίνουν και έξω μαθαίνουμε, ξεδίσεις. Πάντα απ' όλα υγεία, μετά τον εαυτό σας, να προσέχετε τον εαυτό σας πρώτα, μετά τους άλλους. Οπότε τα λέμε, φιλάκια πολλά, bye.